8ο κείμενο. Όταν βγεις στο κυνήγι, πάρε μαζί σου μολύβι και χαρτί. Γκάιους Πλίνιους Κορνέλιο Τάκητος Σουο Σαλούτεν. Ριντέτης. Έγκο τρες άπρος φερό και σκέπη. Ήψε, interrogabis, ήψε. Αντρέντια σεντέπα, έρα την πρόξιμο νον βελνάπουλουμ σε ψήλους εκπουγγυλάρες. Κογκιτάβα μάλιν βίτενο τα μπάμφε. Εψηρέτια βάκου απλένα στάμεν κέρα σκαπέμπα, σίλβε εξολιτούντο σουντ μάγνα εγκυνταμέντα κοκκιντατιώνης. Κούμινεν βενατιών ιμπουσέρις, νικέμπιτ τύπικ βόκβε πουγγυλάρες εκβορτάρε. Βιντέμπις νον διάνα μην μόντιμπους σε μινέρβα μεράρε. Βάλε. Γκάιους Πλίνιους Κορνέλιο Τάκητος Σουο Σαλούτεν. Ο Γάιος Πλίνιος στέλνει τις ευχές του στο φίλο του Κορνήλιο Τάκητο. Ριντέτης. Θα γελάσεις. Έγκο τρες άπρος φερό και σκέπη. Έπιασα 3 φοβερά αγριογούρουνα. Ήψε, interrogabis, ήψε. Ο ίδιος, θα ρωτήσεις. Εγώ ο ίδιος. Αντρέντια σεντέπα. Καθόμουνα κοντά στα δίχτυα. Έρα την πρόξιμο νον βενάμπουλουμ σε ψήλους εκπουγγυλάρες. Πλάι μου δεν είχα τη λόγχη μου, αλλά την γραφίδα και τις πλάκες. Κογκιτάβα μάλιβιτ ενώ τα μπάμφε. Σκεφτόμουν κάτι και κρατούσα σημειώσεις. Έτσι ρέτια βάκου απλένα στάμεν κέρα σκαμπέμπα. Παρόλο που είχα τα δίχτυα μου άδεια, είχα όμως τις πλάκες μου γεμάτες. Σίλβε et solitudo sunt magna equitamenta cogitationis. Τα δάση και η ερημιά είναι μεγάλα ερεθίσματα της σκέψης. Κούμιν βενατιώνει που σέρεις, λυκεύει τύμπι κουγγυλάρες αν προτάρε. Όταν πας στο κυνήγι θα μπορέσεις και εσύ να φέρεις εκεί τις πλάκες. Βιντέμπις νον διάνα μην μόντιμπους σε μινέρβα μεράρε. Τότε δεν θα δεις την Άρτεμι να περιπλανιέται στα βουνά, αλλά την Αθηνά. Βάλε. Γεια σου.